είμαστε ένα χορκόν, μια παρέα, μια ομάδα, μια οικογένεια. Κάπως έτσι μου είχαν παρουσιάσει την κατάσταση δύο νεαροί όταν τους είχα προσεγγίσει και τους είχα εξηγήσει έτσι τις αρχικές μου προθέσεις για τη δημιουργία αυτού του ντοκιμαντέρ. Γιατί συνάεστε εδώ? Ξεκινήσαμε από μικρή ηλικία για να διατηρήσουμε το έθιμο. Με αυτόν τον τρόπο μάθαμε να ζούμε, έτσι μεγαλώσαμε. Τούτον κάνουμε τόσα χρόνια και έτσι να συνεχίσουμε να κάνουμε. Ωραία. Και μαζεύκεστε παρέα δάμε που κάθε ηλικία φαντάζομαι. Ναι, είναι η εποχή που μαζευκούμαστε διάφορες παρέες, διάφορων ηλικιών για να κάνουμε το έθιμο, να μαζέψουμε τα ξύλα μας. Τούτη η φάση της παρέας φαντάζομαι πολλά ωραία. Μαζεύκεστε δάμε και ώρες πολλές, έτσι. Ναι, ξεκινούμε από πρωί ως τη νύχτα, τα ξημερώματα. Έχει συνέχεια κάποιους δαμέ. Οι οποίοι κάποιοι δαμέ και για να προσέχουν τη λαμπρατζό να μέσα στην κρούσουν οι άλλοι και να μέσα κλέψουν φαντάζομαι και τα υλικά. Ναι, για να προσέχουμε τα ξύλα μας, κάνουμε σκοπιές. Σίγουρα πιένουν και φέρνουν ζήτια μας ξύλα. Και είμαστε δαμέ για τη φύλαξη και να πιάμε και άλλα ξύλα. Καλά ρε, και πώς παίρνατε δαμέ ας πούμε τόσες ώρες, τι κάνετε που κάθεστε δαμέ, ειδικά τη νύχτα ας πούμε? Κάθομαστε τα μπροστά από φωτιά να βράσουμε, λάλλουμε τις κουβέντες μας, κάνουμε 2-3 πτώματα, πίνουμε να που πίνουμε και περνάει η ώρα μας. Κάποιοι μεγαλύτεροι υποστηρίζουν πως το έθιμο έχει αλλάξει μορφή τα τελευταία χρόνια. Τι άλλον κάνετε δαμέ ας πούμε, επειδή άκουσα ότι έχετε πολλή δράση μες στην κατάσταση. Μαζευκούμαστε δαμέ, καθούμαστε μέρα νύχτα, κόφουμε τις κουβέντες μας, άφουμε τη φωτιά μας τη νύχτα να βράσουμε, φυλάμε τα ξύλα μας, παίρνουμε ξύλα και όσο κοντεύκουν οι μέρες, κλείνουμε τους δρόμους για να είναι πιο δύσκολο η πρόσβαση στον οποιοδήποτε. Κάνουμε πάρτι για να περάσουμε καλά, τις σούπλες μας, τη μουσική μας, τα ποτά μας. Καλά, τους δρόμους δεν εννοείς κλείετε τους, τι βάζετε, σαν τα οδοφράγματα δικά σας? Δικά μας οδοφράγματα για να μην μπορεί να μπαίνει εύκολα μέσα οποιοσδήποτε και να μας κάνει κακό μας τα ξύλα μας στους κόπους μας. Μάλιστα. Να σου πω, οι πιο μεγάλοι καταλαβαίνουν σας, έχουν αντιδράσεις, μόνο που το γονεϊκό σου περιβάλλον, που την οικογένειά σου, αλλά και ευρύτερα που ακούεις ας πούμε. Η πλειοψηφία είναι εναντίον μας. Πιστεύουν ότι είμαστε δαμέ για να αλυτέψουμε και να κάνουμε τις αλητίες μας δαμέ ανενόχλητοι, αλλά δεν είναι έτσι. Δαμέ ερχόμαστε για να περάσουμε ωραία μαζί με την παρέα μας και να διατηρούμε το έθιμο. Θα σου πω μια ερώτηση και να μου απαντήσεις εντελώς ειλικρινά. Μετά από χρόνια με το καλό, μεγαλώσεις, κάνεις την οικογένειά σου και γίνεις πατέρας. Και έρθει ο γιος σου καλή ώρα σαν εσέναν τώρα και πει σου «Παπά, να πάω στις λαμπρατζές». Να τον αποτρέψεις, να τον ενθαρρύνεις, τι να του πεις? Να τον αφήκω να πάει, σίγουρα να τον αφήκω να έρθει λαμπρατζά. Απλώς να τον πιάσω, να τον μιλήσω και να προσπαθήσω να του εξηγήσω ορισμένα πράγματα, να προσέχει ο ίδιος λίγο τη σωματική του ακεραιότητα, να έχει τον νου του. Μια παράδοση με ρίζες βαθιές στην κυπριακή κουλτούρα έχει εξελιχθεί διαφορετικά από τον αρχικό της συμβολισμό και έχει μετατραπεί, ισχυρίζονται, σε έναν τρόπο εκτόνωσης για μια νεολαία που παραπέει. Θέλει να ανήκει στο περιθώριο. Μια εκτόνωση που εκφράζεται συχνά μέσα από ένταση, συγκρούσεις και κάποτε με βίαιες συμπεριφορές.
Ξεκινώ λοιπόν μαζί με τους συνεργάτες μου το οδηπορικό για να μπούμε στα άδυτα της κουλτούρας αυτών των νεαρών ανθρώπων και να μπορέσουμε έτσι ίσως να τους καταλάβουμε καλύτερα. Ίσως με όλα αυτά που θα καταγράψουμε να μπορέσει ο κόσμος να τους καταλάβει ή τουλάχιστον να καταλάβει ένα μέρος των σκέψεων και των προθέσεών τους και αν όχι να ανατραπεί, τουλάχιστον να μετριαστεί η αρνητική εντύπωση που έχουν για αυτούς. Τι ηλικίες μαζεύκεστε δάμε? Ας πω αλήθεια, δεν έχει συγκεκριμένη ηλικία. Οποιοςδήποτε που το χορκό είναι πρόσδευτος να έρθει, θα τον απορρίψει λόγω της ηλικίας του. Ναι. Περίπου όμως έτσι πες μας ένα ηλικιακό πλαίσιο να πω έως... Περίπου που 12 έως 29-30. Μάλιστα. Ωραία. Και πότε ξεκινά τούτη η ιστορία να γίνεται, ενώ η διαδικασία της λαμπρατζιάς, ας το πούμε? Εμείς η διαδικασία μας ξεκινούμε ένα μήνα περίπου 3 εβδομάδες πριν την Κυριακή του Πάσχα. Και πόσα άτομα έτσι αριθμείτε, έναν περίπου Καμιά 50 περίπου. Περίπου. Και φαντάζομαι τούτοι έρχονται σπαστά, ενώ κάποιες μέρες κάποιοι άλλοι αναλόγως και των υποχρεώσεων τους, έτσι. Ναι, όμως έχει πάρα πολλές ώρες τη μέρα που είμαστε όλοι μαζί. Μάλιστα. Και φαντάζομαι ότι το πράγμα προκαλεί αντιδράσεις και ειδικά από την αστυνομία. Να άκουσα για επιδρομές, για συλλήψεις. Για πες. Ναι, ισχύει τούτο. Είναι καθόλου έτσι. Πολλές φορές προκαλεί και η ίδια η αστυνομία. Πώς προκαλεί, ας πούμε, τι μπορεί να κάνει? Πες ότι είσαστε δάμε μαζεμένοι. Κατεβαίνει κάτω υπερήμονος. Είναι 7-8 περιβολικά, διπλοκάμπινα. Ναι. Και έρχονται κάτω να βουρήσουν ολέσιας μητσούς, να πιάσουν στοιχεία, να προσπαθήσουν να μας βάλουν χαμέ, να μας ακινητοποιήσουν. Σαν τώρα έρθουν πυροσβεστικοί, για ποιο λόγο? Επειδή όσοι ρουφιάνουν μες στην γειτονιά και ήρθαν να μας κάνουν χαλάστρα, να μας τα χαλάσουν. Καλά, επειδή είδαν τη φωτιά δάμε, ας πούμε. Είδαν τη φωτιά, τη ειδοποιήσαν απευθείας, να έρθει η πυροσβεστική και μετά να έρθει η αστυνομία. Έλα λίγο δάμε μας κάτω. Έτσι παίζει κατάσταση, για να δώσει φωτιά μητσά, ας πούμε. Κάθε νύχτα το ίδιο πράγμα. Δεν κινδυνεύει τίποτε, ήρθε η πυροσβεστική να ξεκινήσει με μάνικα και στα 5-10 λεπτά να έρθει η αστυνομία να κάνει να παίξει ο ρόλο της. Καλά, δεν έχουν άλλη δουλειά να κάνουν, ρε παιδί μου, ας πούμε, ασχολούνται με μια φωτιού, αφού είμαι και εγώ δάμε τώρα, είδα το, είμαι αυτό της μάρτυρας. Και εμείς τούτο διεροφκούμαστε, κυκλοφορούν τους εγκληματίες έξω, γενέσκονται εδώ στις παραβάσεις και η έννοια τους είναι να έρθουν να πιάνουν τους μητσούς στη Λαμπραδιά, να τους κατηγορήσουν για φλαγωγία, που τη στιγμή που δεν έχει κάποια ιδιαίτερη φλαγωγία. Κάνουν σας γραψές καταγγελίες, έχει φορές που μιλείς και στο τμήμα, ας πούμε. Ναι, και δικαστήρια ξανατύχαινται πια με πολλές φορές. Λίγο πιο πίσω γιατί να μπούμε στα πόθηκια τους, της πυροσβεστικής. Δεν μου λέτε, έχετε αρχηγούς δάμε, τέλος πάει το πράγμα. Δεν έχουμε αρχηγούς, έχουμε κάποιους καθηγητές, που είναι άτομα λόγω ηλικίας και λόγω εμπειρίας, που οδηγούν μας να κάνουμε κάποια πράγματα που μπορεί ίσως εμείς να μην μπορούμε να κάνουμε. Απλά έχουμε καθηγητές και είμαστε όλοι ίσοι, ας πούμε. Ωραία. Και να σας πω, έχετε κάποιον έτσι ενδυματολογικό κώδικα, δάμε, δηλαδή έχετε κάποιον τρόπο που ντύνεστε, υπάρχουν, έχω ακούσει ότι υπάρχουν και λογότυπα των χορκών, ισχύει το πράγμα? Όχι, Γιάννης. Βασικά ισχύει, έχουμε ένα ρουχισμό, αλλά δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο ρούχο που πρέπει να φορούμε για να είμαστε δάμε. Φορείτε πολύ όμως μαύρα. Ναι, συνήθως δεν όλοι με τα μαύρα. Έχει κάποιο σκεπτικό πίσω από τούτο το πράγμα? Ότι φορείτε μαύρα, ας πούμε, είναι κάτι που σας εκφράζει καλύτερα? Λόγω του στυλ μας. Του στυλ. Κάποιος άλλος λόγος? Γιατί μπορεί να χαθείς μες στη νύχτα πιο εύκολα. Ναι. Και έχει να κάνει σχέση τούτον και με το ασακινιούν ή... Ναι, μπορεί αυτή η αστυνομία, μπορεί οτιδήποτε. Ή ξέρω εγώ παιδιά από άλλοι... Άλλα χορκά. Μήπως αυτή η δραστηριότητα αντί να καταλήγει σε συγκρούσεις θα μπορούσε και θα έπρεπε να αξιοποιηθεί από την πολιτεία και την οικογένεια προς πιο δημιουργικές κοινωνικά χρήσιμες κατευθύνσεις? Ή μήπως αποτελεί ήδη, όσο σκληρή κι αν φαίνεται, μία μορφή κοινωνικής συμμετοχής? Προσφέρει αυτό που η πολιτεία αδυνατεί ή αρνείται να προσφέρει, την αίσθηση του ανήκειν, ρόλο, ταυτότητα
έστω και μέσα από την σύγκρουση. Τι άλλο μαζεύκεται εκτός που ξύλα να βάλετε μες στη λαμπρατζά? Μπορεί να φτιάξουμε λάστιχα, κάζια, Ναι. έχει διάφορα πράγματα. Τι άλλο? Όταν είπες συνάξουμε, έχει πράγματα που τα πιάνετε, κλέφκετε τα, ας το πούμε. Μπορεί να πάμε ας πούμε να κάνουμε καλάθο, να δώσουμε στους δρόμους, Το σκουπιθιόν καλάθους. το σκουβίσκιο, Ναι, ναι, να σκερώσουμε ναι. και να πάμε να γυρίσουμε τις γειτονιές, να βρούμε ξέρω λάστιχα, Και λάστιχα, λάστιχα πολλά. Οι χορκανοί βοηθούς είδαμε, φέρνουν σας πράγματα. Φέρνουμε, ναι, εσύ φορές, δηλαδή σχεδόν κάθε μέρα. Ναι. Έρχονται εξοχτούν ας πούμε ξύλα, καέμα, κουστίντους. Οι ομάδες ξεκινούν τη δραστηριότητά τους νωρίς, μεθοδικά. Η καθημερινότητά τους επαναπροσδιορίζεται πλήρως γύρω από τη λαμπρατζά. Το σχολείο, η εργασία, ακόμα και η οικογενειακή ζωή συχνά υποχωρούν μπροστά στην ιερότητα του στόχου. Η λαμπρατζά πάβει να είναι ένα απλό έθιμο. Γίνεται αποστολή πεδίων δόξης λαμπρών. Ένα άτυπο σύστημα στο οποίο επενδύονται χρόνος, κόπος και πίστη. Πες μου για Ιούδαν, τι βάλετε πάνω στη λαμπρατζά? Άλλου ρούχα, άλλο χορκό. Τώρα, άμα έρθουν που άλλα χορκά, τι κάνετε, και είσαστε δαμέ μαζεμένοι εσείς, πώς αντιδράτε? Που την πρώτη στιγμή μπορεί να πατήσουν μέσα στο χώρο μας, εμείς πάντα δημοπόλεμοι να τους αντιμετωπίσουμε και μέσα σε πολλά μικρό χρονικό διάστημα να εξαφανιστούν. Πάντα, τι ακριβώς, όταν λες τους αντιμετωπίσουμε, δηλαδή συγκεκριμένα τι κάνετε? Δηλαδή θα σηκωστούμε και θα τους διώξουμε. Όχι με τον τρόπο που φαντάζεστε, με τον δικό μας τρόπο φυσικά. Ναι. Για να φυλάξετε τα ξύλα σας, το χώρο σας Τα δαμέ. ξύλα μας ίσως και την αγκαιριότητα μας. Ναι. Μάλιστα. Πέτε μου δαμέ, η φάση με την παρέα, βρίσκετε την πολλά να κάνετε έτσι παρέα με τους άλλους που μαζεύκεστε, εντάλλως περνάτε, ήταν που κάνετε ακριβώς? Παίρνουμε την ώρα μας, κόφκουμε συζητήσεις. Έρχονται και κοπέλες δάμε εκτός που αγόρια? Όχι, να έρχονται γίνες, δεν τα αφήνουμε να έρχονται. Για ποιο λόγο να ρωτήσω? Επειδή μπορεί να γίνει κάτι και να μην μπορούν να ανταπεξέλθουν οι κοπέλες. Η ατμόσφαιρα γύρω από τη λαμπρατζά θυμίζει εμπόλεμη ζώνη. Ο θόρυβος, η ένταση και οι λάμψεις δημιουργούν ένα σκηνικό μάχης και φόβου. Για τους συμμετέχοντες όλο αυτό δεν είναι μια απλή λαμπρατζά. Είναι ρόλος, είναι φωνή, είναι καταξίωση, είναι μια ολόκληρη κοινότητα αυτοί οι άνθρωποι που πρέπει να τους ακούσουμε, να μας πούν τι σκέφτονται για να τους γνωρίσουμε και να τους μάθουμε καλύτερα. Είναι ένας μικρό κόσμος που έχει τη δική του ιεραρχία, έχει τους δικούς του κινδύνους και έχει τη δική του έτσι τάση προβολής. Τι φάση παίζετε με τις νύχτες που είσαστε μαζεμένοι, ας πούμε? Πίνετε ποτό? Πίνουμε, ναι, πολύ ποτό. Πίνετε ποτό. Ό,τι να είναι, ας πούμε. Όλα, Πολλά. ό,τι βρούμε. Οκ. Και καπνίζετε? Καπνίζουμε, ναι. Καμιά ψηλούα? Ναι, θέλει να σε πούμε. Ω, είμαστε καλά, αλλά θα σε έχω υπόψη μου. Καλά. Και κουμάρι, Κουάρι, πολύ κουάρι. με λεφτά, έτσι. Με λεφτά, κάποιοι είχαν τα σπίτια τους. Άτε, άτε τώρα. Τέλος πάντων, πες μου, όχι παίζει τσακωμός άμα άμα χάσει κάποιος και γέλασε. Όχι, μέσα είμαστε όλοι μια οικογένεια, δεν τσακώνουμε σε αυτές πράγματα. Δεν είναι τις διαφορές μας αγγιώς. Αν έχει κάτι άλλο με κάποιο άλλο χορκό, θα με γαμούμε το. Και έχει κόντρα με τα άλλα τα χορκά, έτσι, αρχηγέ μου. Και βέβαια έχει κόντρα. Και για ποιο λόγο, ας πούμε, μπορεί να δημιουργηθεί μια κόντρα, για ποιους λόγους μάλλον? Αν κάποιος που το άλλο χορκό πειράξει κάποιον που την παρέα μας, εναντιονούμαστε όλοι σαν μια οικογένεια. Σαν τον αδερφό σας, ας πούμε. Ναι, σαν τον αδερφό μας. Και φαντάζομαι και οι μόνιμες κόντρες που έχετε για τα ξύλα, Σίγουρα, σίγουρα. πιάζουν μέσα στα κάψου. Ναι, ναι. Κόντρες με τα δίπλα τα χορκά που έχετε.
Σίγουρα παραπάνω με ένα γειτονικό μας χορκό, όπου παίζεται ρουφιανιόν μέσα στην υπόθεση. Και τούτον, ότι... Ναι. Να σου πω, τούτη κόντρα, ρε παιδιά μου, μόνο την περίοδο των λαμπρατζών ή παίζει ολόχρονη φάση? Ολόχρονα. Όπως είμαστε στη Λαμπραζά, είμαστε και όλη την περίοδο. Α, είναι μια μόνο τούτη... Όχι. Ναι. Καλά, Αλλά η Λαμπραζά είναι, πιστεύω, μια αφορμή. τυχαίνει ας πούμε να ξέρετε κάποιους που τα γύρω χορκά ενώ μες στο σχολείο ή μες στις παρέες που κυκλοφοράτε μαζί? Ξέρουμε, και τα σχολεία έχει πολύ στο ίδιο σχολείο, κάποιοι τσακώνονται, παίχτηκαν και πολλές φορές ξύλο μέσα στα σχολεία με άλλους τους λόγους. Εντάξει, γι' αυτό επειδή ξέρω ένας το άλλο, γι' αυτό όπως είπαν και πριν παίζει ρουφιανιό. Λόγω ρουφιανιό και μπήκε μέσα δυστυχώς. Να σας πω, καταλαβαίνετε το εσείς ότι προκαλείται, ξέρω εγώ, χληρία και στους γειτόνους αλλά και στην κοινότητα, κάνετε και ζημιές, έτσι να μην χωνόμαστε πίσω από το δάχτυλο μας, είναι παιδιά? Αντιλαμβανόμαστε το, Ναι. αλλά αν κάποιος μας πάει κόντρα όπως σας είπαμε και πριν, πιένουμε τους και εμείς. Ναι. Απλά πρέπει να σεβαστούν και εμάς ότι θέλουμε να κάνουμε το έθιμο και θέλουμε να κάνουμε τούτο που μας αρέσκει και να μας σεβαστούν λίγο, να μην μας παίρνουν κόντρα. Να κάνουν υπομονή λίγες μέρες. Να κάνουν υπομονή το διάστημα που είναι για το έθιμο, να κάψουμε τον Ιούδα, να κάνουμε τη μεγαλύτερη Λαμπραζά. Οι τοπικές κοινωνίες διχασμένες ανάμεσα στην ανοχή και την απόγνωση. Οι θεσμοί, σχολείο, οικογένεια, κοινότητα, πολιτεία αποτυχάνουν να δώσουν εναλλακτικές μορφές συμμετοχής στους νέους. Από την άλλη, πόσο ανοιχτοί είναι οι ίδιοι οι νέοι σε τέτοιου είδους προτάσεις? Όταν οι νέοι δεν εμπιστεύονται πια τους θεσμούς, νιώθοντας παραμελημένοι, κάθε προσπάθεια προσέγγισης δεν τους φαίνεται ειλικρινής και πιστική. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν θα πρέπει να καταργηθεί η Λαμπρατζά, αλλά το πώς μπορούμε να τη διατηρήσουμε χωρίς αυτή να χάνει το νόημά της. Ίσως δεν πρέπει πια να τους παρατηρούμε εξ αποστάσεως, αλλά να έρθουμε δίπλα τους, να τους ακούσουμε, να δούμε πώς σκέφτονται αυτοί οι άνθρωποι. Να προσπαθήσουμε να τους καταλάβουμε προτού τους καταδικάσουμε. Γιατί αν δεν τους δώσουμε φωτιά για να δημιουργήσουν, θα τη ζητήσουν από μόνοι τους για να κάψουν ή να καούν.